Εδώ, όπως είστε, όπως είστε. Όπως είσαι. Όπως είσαι. Κατέβη πιο κάτω, Σπύρο. Σπύρο, κάτσε πιάσει να βλέπεις απάνω ψηλά. Προς το σένα θα σκουθεί η πικάτσα, αν είναι η πικάτσα εδώ και δεν έφυγε. Πού είναι ρε μπέμπα? Πού είναι? Μίτσο, το νους μου σκουθεί μπροστά σου. Μίτσο εδώ είναι. Βάρεσε. Μπράβο, μπράβο μπέμπα, μπράβο.